μετρήσεις που έκανα, κάπως κορόιδεψα το Θεό και του είπα ότι άφησε με να συντηρήσω αυτούς τους μεγάλους καλλιτέχνες και στην ουσία κάποια στιγμή περνά στην Αθανασία μαζί τους, διότι συντηρείς το έργο τους. Δεν πάβεις όμως, δουλεύοντας για αυτά τα μεγάλα έργα και τους μεγάλους καλλιτέχνες, να καταλάβεις ότι δεν έχεις το ταλέντο τους ή εν πάση περιπτώσει και αν το έχεις προδώσει γιατί κάνεις κάτι διαφορετικό. Κάτι διαφορετικό. Το διαφορετικό και ολοκληρωμένο θα έλεγα, το κάνατε το 2003 όταν δημιουργήσατε το Art City. Τι χώρος είναι αυτός? Ένας χώρος καταρχάς τεράστιος. Όχι, εγώ νομίζω ότι το 83 στην ουσία είναι που έκανα τη μεγάλη επιστροφή στην Ελλάδα, που πήρα τα κτίρια στο Πολωνάκι, που για κάποιο λόγο περίεργο ο Έλληνας που ζει στο εξωτερικό και είναι καταξιωμένος είναι σαν το Σολομό, ο οποίος γεννιέται ας πούμε στη Σκωτία, φεύγει, κατεβαίνει στη θάλασσα, γίνεται μεγάλο ψάρι, πανίσχυρο και κάποια στιγμή νιώθει την ανάγκη να επιστρέψει εκεί που γεννήθηκε. Και πολλές φορές στη διαδρομή της επιστροφής πεθαίνει. Διότι έτσι είναι και η Ελλάδα, είναι ένα είδος επιστροφής, ας πούμε, στις ρίζες. Ήθελα να δούμε το βίντεο από το Art City και μετά θα ξαναπάμε στο Κολωνάκι, εκεί που η Ροδότ νομίζω, έτσι δεν είναι? Εκεί που ανακαινήσατε το νεοκλασικό και πραγματικά γίνατε ένας διάσημος Έλληνας. Μια καινοτομία στον ελληνικό χώρο, ένα μουσείο που όλα τα έργα πολλούνται, δημιουργία του Σταύρου Μιχαλαριά από το 2003, δίνει άλλη διάσταση στον χώρο της τέχνης. Σε μια έκταση 25 στρεμμάτων στη Μαλακάσα, το Art City ήρθε για να φέρει το κοινό πιο κοντά στη ζωγραφική και τη γλυπτική. Το Art City είναι ένας πολυχώρος τέχνης, μοναδικός για τα ελληνικά δεδομένα. Είναι ουσιαστικά 6.000 τετραγωνικά γεμάτα τέχνη και 22 τετραγωνικά μέτρα οι εξωτερικοί χώροι και οι κήποι. Στο Art City μπορεί ο επισκέπτης να δει κυρίως σύγχρονη τέχνη, Ελλήνων και ξένων καλλιτεχνών, αλλά μπορεί και να δει και έργα κλασικά, δηλαδή αντίκες, εικόνες, υπάρχει μια πολύ μεγάλη συλλογή από εικόνες και ουσιαστικά είναι μια από τις μεγαλύτερες ιδιωτικές συλλογές, ένας από τους μεγαλύτερους ιδιωτικούς χώρους τέχνης στην Ελλάδα. Το σκεπτικό του Σταύρου Μιχαλαριά ήταν να δημιουργήσει ένα χώρο λίγο έξω από την Αθήνα, μια ανάσα από την Αθήνα, έτσι ώστε όλος ο κόσμος, το ευρύ κοινό, να έχει πρόσβαση στη τέχνη.